στην Ελλάδα και ασφαλής. Είναι εδώ και λίγες ώρες, κυρίες και κύριοι, ο 19χρονος δόκιμος του πλοίου Σεν Νίκολας, το οποίο κατελήφθη από το ιρανικό ναυτικό. Ο ίδιος δήλωσε χαρούμενος που κατάφερε να επιστρέψει τόσο γρήγορα στην πατρίδα και την οικογένειά του. Μεγάλη συγκίνηση. Δεν περίμενα ότι αυτό θα λήξει τόσο γρήγορα. Χαίρομαι που γύρισα πίσω στην οικογένειά μου και στην πατρίδα μου. Συγκινημένος αλλά και ευτυχισμένος, με ένα μεγάλο χαμόγελο ζωγραφισμένο στο πρόσωπό του, ο 19χρονος δόκιμος του δεξαμενόπλοιου Σεν Νίκολας, το οποίο κατελήφθη από ιρανικές στρατιωτικές δυνάμεις, επέστρεψε το μεσημέρι στην Ελλάδα. Ήταν κάτι πρωτόγνωρο σίγουρα και για μένα και για το υπόλοιπο πλήρωμα. Ήμουν αρκετά ψύχρεμος, μπορώ να πω. Με χέρια που έτρεμαν, άγχος και δάκρυα στα μάτια τον υποδέχτηκαν οι δικοί του άνθρωποι. Ο πατέρας του δακρύζει, τον αγκαλιάζει σφιχτά και του χαϊδεύει το πρόσωπο. Η μητέρα του πέφτει στην αγκαλιά του όταν βγαίνει από την πύλη του αεροδρομίου. Είμαι πανευτυχής και μπήκε η καρδιά στη θέση της. Μου έφερε ο πρέσβης το σημαντικότερο άνθρωπο στον κόσμο σήμερα στην αγκαλιά μου. Αυτό ήταν το πρώτο ταξίδι εκτός Ελλάδας του 19χρονου ναυτικού. Ήταν ο μοναδικός Έλληνας στο πλήρωμα, ο νεότερος και ο πρώτος που απελευθερώθηκε και επαναπατρίστηκε. Μας έδωσαν τα κινητά μας. Δεν είχαμε συνεχή επικοινωνία, αλλά έτρεξαν όλοι από εδώ πέρα και ο Υπουργός Εξωτερικού και η Υφυπουργός, ώστε να μπορέσω να μιλήσω και με τον καπετάνιο του άλλου πλοίου, ώστε να επιβεβαιώσει ότι είμαι καλά εγώ και το υπόλοιπο πλήρωμα στην υγεία μας. Ο επαναπατρισμός του κατέστη εφικτός έπειτα από ενέργειες του πρέσβη που έγιναν αποδεκτές από το Ιρανικό Υπουργείο Εξωτερικών σε συνεργασία με τα ελληνικά Υπουργεία Εξωτερικών και Ναυτιλίας. Πολύ μεγάλη ανακούφιση που επέστρεψε ο 19χρονος και είναι καλά στην υγεία του. Δεν πέρασε λίγα. Αυτός και τα υπόλοιπα μέλη του πληρώματος. Έχουμε στη διάθεσή μας ένα αποκλειστικό βίντεο ντοκουμέντο της στιγμής της επίθεσης. Σε ένα άλλο πλοίο το πρωί της περασμένης Τρίτης φέρει την επωνυμία ζωγραφιά. Το συγκεκριμένο πλοίο είχε φύγει από το Βιετνάμ, ήταν κενό φορτίου. Εδώ βλέπουμε ακριβώς τη στιγμή που δέχεται ένα χτύπημα με πύραυλο τον Χούθη, ενώ έπλεε ανοιχτά των ακτών της Ιεμένης στα διεθνή ύδατα. Λοιπόν, μιλάμε για το πλοίο Ζωγραφιά. Ζωγραφιά, ακριβώς ελληνόκτητο πλοίο Ζωγραφιά. Ήταν το πρώτο ελληνόκτητο πλοίο που βλήθηκε από τους Χούθη προχθές. Και εδώ βλέπουμε στο πλάι τους έντρομους ναυτικούς, οι οποίοι απομακρύνονται από το σημείο στο οποίο χτύπησε ο πύραυλος των Χούθη. Το συγκεκριμένο πλοίο είχε φύγει από το Βιετνάμ, είχε κατεύθυνση ένα λιμάνι στην περιοχή του Ισραήλ, ήταν κενό φορτίου. Δέχτηκε την επίθεση νωρίς το πρωί, 78 ναυτικά μίλια βόρεια και δυτικά των ακτών της Ιεμένης. Και από θαύμα ουσιαστικά δεν υπήρξαν θύματα. Έχει καταπλέψει στο Σουέζ. Το βλέπουμε στα αριστερά. Έχει καταπλέψει στο Σουέζ προκειμένου να γίνει η αξιολόγηση. Το πάνω στο κατάστρωμα για να σωθεί, για να φύγει από την αιστεία του χτυπήματος. Έτσι ακριβώς. Έχουμε κάνει εδώ, έχει σταματήσει το πλάνο. Βλέπουμε ακριβώς τη στιγμή. Δώστε μου λίγο την εικόνα. Είναι αυτό εδώ. Το βλέπουμε. Είναι η εικόνα της ρουκέτας, του πυράβλου αυτού, τη στιγμή που πάει και χτυπάει πάνω στο. Έχει πολύ ενδιαφέρον ουσία να προσθέσουμε ότι λίγες ώρες πριν το συγκεκριμένο χτύπημα, τα μέλη του πληρώματος είχαν εντοπίσει ένα πλοιάριο να κινείται ύποπτα γύρω από το πλοίο τους. Το είχαν αναφέρει στους επικεφαλείς της δύναμης που περιπολεί στη συγκεκριμένη περιοχή και λίγες ώρες μετά σημειώθηκε αυτή η επίθεση. Υπάρχει εκτίμηση λοιπόν ότι το συγκεκριμένο πλοιάριο έκανε μια αναγνώριση του συγκεκριμένου πλοίου, προκειμένου να το κλειδώσουν και μερικές ώρες αργότερα να υπάρξει αυτό το χτύπημα με πύραυλο στο μπροστινό μέρος του, προκαλώντας ευτυχώς μόνο υλικές ζημιές. Ναι, γιατί παρά το χτύπημα, το οποίο βλέπουμε ότι είναι πραγματικά δυνατό, είναι εντυπωσιακό και τον βρίσκει στην πρίμνη, μπόρεσε να συνεχίσει το ταξίδι του χωρίς να έχει υποστεί αυτοδύναμο μέχρι βλάβες. το Σουέζο που θα γίνει η αξιολόγηση των ζημιών του. Σε ευχαριστούμε πολύ, Γιάννη.